Λοιπόν, τον κύριο Παπαπούλη. Γεια και χαρά. Να ευχαριστήσω και εγώ την παραγωγή για την επικοδομητική συνάντηση και για την πρόσκληση να μοιραστώ δύο σκέψεις για το ίντερνετ που οριμάζει. Ονομάζομαι Μελέτης Κοροπούλης και βρίσκομαι σήμερα σε αυτό το βήμα ως επικεφαλής του στρατηγίου Platform Creative. Οι τομείς που ειδικευόμαστε είναι η πολυτέλεια, τα πολιτιστικά, η καινοτομία και η αναψυχή. Έτσι γκρουπάρουμε φιλοξενία, τουρισμό, εστίαση και διασκέδαση. Ανεκτήμητη είναι η συμβολή του ίντερνετ σε όλες τις πτυχές της ζωής μας. Αυτό το συμπέρασμα είναι πλέον αδιαμφισβήτητο. Πιο παλιά να σας θυμίσω ότι το ζυγίζαμε. Έχει αλλάξει τον τρόπο που ψωνίζουμε, ταξιδεύουμε και παραμένουμε υγιείς. Έχει αλλάξει την επικοινωνία, τις γνωριμίες, το παιχνίδι, την προώθηση της επιστήμης, την έρευνα και τη διασκέδασή μας. Λοιπόν, το 2007, με την έλευση του iPhone και τη μαζική εξάπλωση των social media, έφερε ραγδαίες τεχνολογικές εξελίξεις και αλλαγές ως προς τις εμπορικές δυνατότητες και την κοινωνικότητα μέσω του διαδικτύου. Τότε ξεκινάει η εφηβεία του ίντερνετ. Όπως μου αρέσει να αποκαλώ αυτή την περίοδο ανάπτυξης, εξερεύνησης, πειραματισμού και εντυπώσεων. Το ίντερνετ της ποσότητας και των ισχυρών ρευμάτων που δημιουργεί χρόνο με το χρόνο όλο και περισσότερο όγκο δεδομένων για εμάς να καταναλώσουμε. Χαρακτηριστικό αυτή της περίοδου είναι η κυριαρχία των μαζικών τάσεων και της επιδειξιομανίας, του show-off. Χαρακτηριστικό επίσης αυτής της περίοδου είναι και η φανατική πίστη στο να ακολουθείς. Λογικό επόμενο είναι λοιπόν το στρίμωγμα και η φασαρία. Σήμερα, 3 χρόνια πριν το 2020, η υπερπληροφόρηση, αυτό το χυμαρώδες νέφος πληροφορίας που μας περιβάλλει επηρεάζοντας μας βαθιά, είναι που θα δημιουργήσει την πίεση που συντελεί στη μετάβαση στην επόμενη οριμότερη του φάση. Το ίντερνετ της ποιότητας, του νοήματος, της συνειδητοποιημένης και γνωστικής χρήσης. Το ίντερνετ της ουσίας. Αν παραβολήσουμε την εξέλιξη του ίντερνετ με αυτή ενός άλλου μέσου, του αυτοκινήτου, θα δούμε ότι δεν βρισκόμαστε στο 1930, σε περίοδο δηλαδή δοκιμών και ελεύθερου πειραματισμού. Είμαστε στο 1975, που τα πράγματα έχουν μορφοποιηθεί σε σημείο που έχουμε πλέον αποκτήσει ασφαλή συμπεράσματα για την βέλτιστη χρήση του μέσου από τη μία και κυκλοφοριακή συμφόρηση και νέφος από την άλλη. Τα εμπειρικά συμπεράσματα για την επιτυχία της διαδικτυακής επικοινωνίας, όπως αποδεικνύονται και από την αναζήτηση του άγιου δισκοπότηρου του Internet Marketing, το viral, είναι τα εξής 5. Συμπέρασμα πρώτο. Μην ακολουθείς τι λένε και τι κάνουν οι άλλοι. Να μην σε επηρεάζουν πολύ οι τάσεις, τα success stories και οι leaders. Επειδή πέτυχε για αυτούς, δεν σημαίνει ότι είναι μία δοκιμασμένη φόρμουλα επιτυχίας. Συμπέρασμα δεύτερο. Το κλειδί είναι η αυθεντικότητα. Φτιάξε την δική σου συνταγή, βρες τον δικό σου δρόμο. Τρίτο. Διάλεξε τα σωστά εργαλεία και τα μέσα που σου ταιριάζουν. Θα πρέπει να υποδείξει το ξεχωριστό σου αφήγημα την μορφή που του πρέπει. Συμπέρασμα τέταρτο. Το ίντερνετ είναι ζωντανός οργανισμός που εξελίσσεται και μεταλλάσσεται. Κράτα επαφή και παρακολούθα την εποχή. Πέμπτο. Συνέχισε να χτίζεις την ιδιαίτερη προσωπικότητά σου. Διάλειμμα για ποίηση. Κι αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως την θέλεις, τούτο προσπάθησε τουλάχιστον όσο μπορείς, μην την εξευτελίζεις στην πολλή συνάφεια του κόσμου, μέσα στις πολλές κινήσεις και ομιλίες. Μην την εξευτελίζεις πηγαίνοντάς την, γυρίζοντας συχνά και εκθέτοντάς την στον σχέσεων και των συναστροφών την καθημερινή ανοησία, ώσπου να γίνει σαν μια ξένη φορτική. Κωνσταντίνος Καβάφης, 1913, όσο μπορείς. Η διαρκής έκθεση σε μέσα που έχουμε επιλέξει επειδή έτσι κάνει ο ανταγωνισμός, ή επειδή όπως λέμε είναι της μόδας, ή το next best thing, ή απλά επειδή έτσι συνηθίζεται αυτή την εποχή και η επιλογή τους δεν έχει γίνει με προσοχή, οδηγεί στην απώλεια της ταυτότητας και όλων των στοιχείων που συνθέτουν τη μοναδικότητα του brand. Λογικά, οδηγεί και στην απώλεια της αξιοπρέπειάς του. Όταν εντελώς άκρητα ο στόχος είναι ο πολλαπλασιασμός των αριθμών,
το brand στην πορεία χάνει την επαφή με τον εαυτό του, καθώς παραμελείται ο αγώνας που χρειάζεται για να χτίσει την ιδιαίτερη προσωπικότητά του και καταλήγει να γίνεται ένα με το πλήθος, με το να ακολουθεί συνταγές άλλων. Το brand που δεν αφιερώνει χρόνο στη δική του ατομική αφήγηση και στο χτίσιμο της προσωπικότητάς του, καταλήγει να εξαρτάται από τη γνώμη των άλλων. Συχνά επειδή αδυνατεί να κατανοήσει πως η ιδιαίτερη αξία του εντοπίζεται εν τέλει στη μοναδικότητά του. Ένα brand που επιχειρεί να ταιριάξει με την εποχή του αναπαράγοντας μοντέλα και συνταγές άλλων. Ένα brand που προσπαθεί να ενταχθεί στις νέες αγορές με το να γίνει ίδιο με αυτούς που προηγούνται, καταλήγει τελικά να γίνεται ένα με τη μάσα και να χάνει τον εαυτό του. Να χάνει δηλαδή αυτό που το κάνει ξεχωριστό και ιδιαίτερο και πολυτελές. Θέλω με δύο παραδείγματα να υπογραμμίσω ότι αυτό που έχει σημασία είναι να είμαστε ακριβείς στο τι ζητάμε να πετύχουμε με την παρουσία μας στο διαδίκτυο. Να έχουμε προσδιορίσει με το δυνατόν μεγαλύτερη σαφήνεια σε τι μας χρησιμεύει αυτό το εργαλείο όχημα και να συμπεριφερόμαστε ανάλογα. Αυτό είναι το σημείο εκκίνησης. Η πληθώρα των επιλογών που μας προσφέρει προς το παρόν απλόχερα το διαδίκτυο για να αναπτύξουμε την αυθεντική μας αφήγηση είναι ένα πολύ σημαντικό του χαρακτηριστικό που για λόγους που πραγματικά δυσκολεύομαι να καταλάβω δεν εκμεταλλευόμαστε. Δύο ασκήσεις αφήνειας και αυθεντικότητας λοιπόν. Δημήτρης Παπαϊωάννου. Η παραγγελία ήταν σαφής. Επικοινωνία με το ελληνικό και το διεθνές κοινό χωρίς μεσάζοντες. Το 2012 οι συνθήκες επέτρεπαν να πάρουμε τον έλεγχο της επικοινωνίας του καλλιτέχνη με το κοινό και να τους φέρουμε σε άμεση επαφή. Περιορίζοντας την συχνά διαστρεβλωμένη έκθεση στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Θέλαμε τον έλεγχο των μηνυμάτων, της αισθητικής και της ροής της επικοινωνίας του. Και θέλαμε τον έλεγχο στην οργάνωση της κοινότητάς του επίσης. Με αυτή τη σαφή οδηγία αναπτύξαμε έναν μηχανισμό επικοινωνίας ως εξής. Χτίσαμε τη βάση της επικοινωνίας του, το website του καλλιτέχνη, που είναι το σημείο εκκίνησης των μηνυμάτων, και ρυθμίσαμε τα κανάλια της κοινότητάς του. Μία σελίδα στο Facebook που συγκεντρώνει το μεγάλο πλήθος, όπως λέμε, για τη μαζική διασπορά των μηνυμάτων. Ένα προφίλ στο Vimeo, που είναι η πλατφόρμα της δημιουργικής κοινότητας για τα υψηλής ποιότητας βίντεο που παράγονται ως περιεχόμενο επικοινωνίας. Και η email database που συγκεντρώνει τον σκληρό πυρήνα της κοινότητας του καλλιτέχνη. Με αυτό το δίπτυχο βάσης και καναλιών επιτύχαμε στην αποδοτικότερη στόχευση της επικοινωνίας και στη μέγιστη απορρόφηση των μηνυμάτων με συνέπεια αφήγησης και αισθητικής. Σήμερα, η διαδικτυακή του κοινότητα είναι σχεδόν ισομερώς μοιρασμένη μεταξύ του ελληνικού και του διεθνούς κοινού. Το ποσοστό των sold out παραστάσεων του αγγίζει το 90% και οι παραγωγές του λαμβάνουν χώρα κατά 20% εντός Ελλάδος και 80% σε όλο τον κόσμο. Το 2014 ήρθε η ώρα να φρεσκάρουμε το fresh. Να τονώσουμε δηλαδή την εξωστρέφειά του, ενισχύοντας τον lifestyle χαρακτήρα του brand. Με αυτά στο νου, ανασυντάξαμε και αναπτύξαμε τον αφηγηματικό του άξονα με νέο περιεχόμενο, νέα κανάλια και νέα αισθητική επικοινωνία. Εμπλουτίσαμε με συνεργασίες φιλανθρωπικού χαρακτήρα και κοινωνικής προσφοράς, εκδηλώσεις και εμφανίσεις του brand στην κοινωνική σφαίρα, άνοιγμα στη δημιουργική κοινότητα που οδήγησε σε ειδικές εκδόσεις και μοναδικές συνεργασίες με σχεδιαστές παγκοσμίου ελληνικούς, ενώ διαντήσαμε την γάμα των προϊόντων του με νέες κατηγορίες τόσο στα πρωτογενή όσο και στα περιφερειακά. Ενδεικτικά αναφέρω τις αποκλειστικές ετικέτες κρασιών και ποτών, τα θεματικά design objects και CD του Fresh, τα εποχιακά καλούδια κοινωνικού σκοπού, τα νέα gluten-free, sugar-free και lactose-free προϊόντα και την περιοδική lifestyle έκδοση του brand, το paper του Fresh. Στη συνέχεια διαμορφώσαμε τον μηχανισμό επικοινωνίας του ως εξής. Βάση επικοινωνίας ξανά, ένα πλούσιο website και τα εξής κανάλια επικοινωνίας. Instagram, που συγκεντρώνει το μεγαλύτερο πλήθος χρηστών τόσο στο format που εξυπηρετεί την ύλη μας, τις εικόνες, όσο και στη lifestyle θεματολογία που έχουμε επιλέξει. Pinterest, που είναι το εργαλείο έμπνευσης για κάθε ερασιτέχνη δημιουργό, μέλους ανήφη, κηδεμόνα, διοργανωτή πάρτι και άλλους πολλούς. Facebook, που συγκεντρώνει το μεγάλο πλήθος, όπως είπαμε, για τη μαζική διασπορά των μηνυμάτων. Και έτσι επιτύχαμε στην αποδοτικότερη οργάνωση και στόχευση της επικοινωνίας του brand και στην ανανέωση της αισθητικής του. Ο ρυθμός ανάπτυξης του traffic του brand είναι 80% ανά έτος. Αισθάνομαι ασφαλής όταν λέω
ότι η αυθεντικότητα είναι το μεγάλο κλειδί της επιτυχίας στην διεκδίκηση της προσοχής. Ακολουθούν η σαφήνεια στο χάραγμα της πορείας, η σωστή χρήση των σωστών εργαλείων, η συνεπής και ομαλή διαμόρφωση της διαδικτυακής προσωπικότητας. Τα μέσα, οι τεχνολογίες και οι τακτικές τους προκύπτουν από τα παραπάνω. Ποτέ το αντίστροφο. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι το αφήγημα προέχει των μέσων. Το αφήγημα επιλέγει τα μέσα. Τα μέσα και οι τάσεις δεν καθορίζουν το αφήγημα. Τα μέσα και οι τάσεις αλλάζουν. Να σας θυμίσω την παντοδύναμη τηλεόραση, το πρωτοπόρο MySpace, το πανίσχυρο Twitter, το φρέσκο Snapchat. Τι θέλω να πω. Πιστεύω στις στρατηγικές που μας αποκαλύπτουν και μας εκφράζουν εκ βαθέων και καθόλου σε αυτές που εξυπηρετούν τις επιβόλες και ακρίτως αποκτηθήσεις συνήθειές μας. Το μέλλον του Internet Marketing δεν είναι ένα και δεν είναι κοινό για όλους. Αυτό είναι το μαγικό του στοιχείο. Τα μέσα που μας δίνει αλλάζουν και θα συνεχίσουν να αλλάζουν. Σημασία έχει το αφήγημα όπως πάντοτε. Μην επιτρέπετε στα μέσα και στα παραδείγματα επιτυχίας των μέσων να επηρεάσουν τη δική σας αυθεντική αφήγηση. Το ουσιώδες περιεκτικό σας μήνυμα. Η ζωή θα είναι πάντα αυτό που ήταν ανέκαθεν. Μία φαντασμαγορία των μέσων. Από τους λόγους των αγγέλων που κομίζουν την ουράνια είδηση και ως την συμπαντική εποπτεία των υπερμέσων, αυτό που τελικά διασώζεται είναι το άγγελμα. Και άρα ο νόμος της αναπαράστασης, της διασύνδεσης και της διασποράς. Σήμερα που μέσω του διαδικτύου όλοι έχουμε φωνή, έχουμε την ευκαιρία, συνάμα και το ηθικό χρέος, να επικοινωνούμε με τη δική μας αυθεντική φωνή. Ευχαριστώ.